Κοπρίτες. Κυβέρνηση νεοναζί, λέει, ντροπή σου. Γιατί τη φοβάσαι, ρε, τη σβάστηκα του Κασιδιάρη, ή μη σου πιάσουν τον κόλλο. Μήπως είσαι και εσύ από τους τιούτους που ανέφερε ο Πανούσης. Τι φοβάσαι τους νεοναζί, γιατί τους φοβάσαι τους νεοναζί, μη σε σκοτώσουνε. Τι φοβάσαι, μήπως γίνει πρωθυπουργός ο Κασιδιάρης ή ο Μιχαλολιάκος. Φοβάσαι. Φοβάσαι ανώνυμη ευρωμιάρη του διαδικτύου. Τι φοβάσαι, μη γίνει πρωθυπουργός ο Μιχαλολιάκος. Γιατί, τι φοβάσαι. Μη σε στείλει στη Γιάρο, στα Ξερονήσια, να κάνεις διακοπές, τζάπα το καλοκαίρι. Μη γίνει ο Παναγιώταρος υπουργός δημόσιας τάξης. Γιατί τώρα σ' αρέσει καλύτερα που είναι ο Πανούσης. Και θα σου βάλουν φωτιά στο σπίτι, θα στο κάψουνε. Απάντησα στο προηγούμενο μήνυμα του τηλεθεάτη βλάκα του διαδικτύου, ο οποίος μου είπε, τους δοκιμάσαμε αυτούς να γίνει Χρυσή Αυγή κυβέρνηση. Και λέω, αν θεωρείτε σκόπιμο και σωστό βλάκα του διαδικτύου, κάντε τους και αυτούς κυβέρνηση. Κουτσί, τραβήστονα και πατελήμωνα. Αλλά είσαι τόσο βλάκας, Συριζέος βλάκας νεοπασόκος, που αυτούς θα ψηφίσεις μια ζωή ζώων. Και θα γυρίζεις με το πιατελάκι, σαν τα πρεζόνια και θα λες, δώστε μου 20 λεπτά να πάρω λίγο ψωμί να φάω. Εκεί θα καταντήσετε. Κοπρίτες ανώνυμοι του διαδικτύου.